Γράφω για να μην μαζεύω στο μυαλό μου σμίγμα. Κόμπους άρρωστους. Γράφω για να έχω πιο ανοιχτές ανάσες. Γράφω για να μην ξεχάσω. Να μην ξεχάσω ποτέ ούτε μια λεπτομέρεια. Είμαστε με τον συγγραφέα κύριο Γιάννη Φιλιππίδη. Γεια σας κύριε Φιλιππίδη. Καλησπέρα. Μετά από μια πάρα πολύ όμορφη παρουσίαση. Με τον Γιάννη το Φιλιππίδη να λες. Με τον Γιάννη το Φιλιππίδη. Έτσι. Γιάννη, κρατάς μυστικό? Σπάνια. Σπάνια, έτσι. Σπάνια. Μόνο όταν υπάρχουν λόγοι, μόνο όταν η αποκάλυψη μιας αλήθειας δέχεται να πληγώσει κάποιον ή να τον φέρει σε δύσκολη θέση. Εκεί πέρα πέφτει ένα δίλημμα. Αλλά γενικά η γλώσσα που χρησιμοποιώ είναι μία και συνήθως δεν έχει μυστικά. Μίλησε μου έτσι για το βιβλίο σου το οποίο παρουσίασε σήμερα. Αυτό είναι το τρίτο μυθιστόρημα, το κρατάς μυστικό που κυκλοφορεί από τον άνεμο. Είναι το τρίτο δικό μου μυθιστόρημα, ουσιαστικά είναι το τέταρτο βιβλίο. Και είναι η ιστορία δύο γυναικών, της Άννας και της Αλεξάνδρας. Ξεκίνησε να γράφεται το 2006, όταν ένιωσα μια γυναίκα κοντά μου, στο δικό μου περιβάλλον, ερωτευμένη. Τότε είπα ότι ο έρωτας μπορεί να προκαλέσει μια ανατροπή, να προκαλέσει μια μικρή επανάσταση. Μια επανάσταση σε μια ενδεχομένως δύσκολη, ταλαιπωρημένη ζωή, έτσι όπως είναι η ζωή των περισσότερων από εμάς. Έτσι στήθηκε, έτσι ξεκίνησε και σιγά σιγά κύλησε σε ένα μυθιστόρημα 400 σελίδων για δύο γυναίκες και για τα πρόσωπα που τις αφορούν, είναι 6 πρόσωπα τα βασικά. Αυτό. Πρόσεξα μια ημερομηνία, 1995. Ναι. Έχει ένα στόχο, το μυθιστόρημα διαδραματίζεται στο 1995 γιατί οι συνθήκες ασφαλείας τραπεζών, καταστημάτων, επειδή το κορίτσι μας είναι η Άννα και είναι 24 χρονών και κλέβει. Κλέβει με συνέπεια, μαζεύει χρήματα για να εξασφαλίσει τον εαυτό της και τη μάνα Αλεξάνδρα. Αυτό συμβαίνει από το 12 της χρόνια. Έτσι, το μυθιστόρημα έχει πιο λογική τοποθέτηση το 1995, συν όλη η ιστορική δράση το πριν και το μετά. Για σένα είναι χαρακτηριστική η ημερομηνία του 1995? Συνδέεται με εσένα? Όχι, για μένα κάθε ημερομηνία είναι χαρακτηριστική με το δικό της νόημα. Και κυρίως αυτό μεταφράζεται σε δικές μου δραστηριότητες. Αλλά στους ήρωές μου απλά τι γίνεται, όταν ξεκινάς ένα μυθιστόρημα, ένα από τα πρώτα πράγματα που ανακαλύπτεις όταν στείλεις ένα χαρακτήρα από το μηδέν είναι ότι πρέπει να έχει παρελθόν. Για να έχει μέλλον πρέπει να το ορίσεις ενδιαφέροντα, όνειρα, οικογένεια, περιβάλλον, αγάπη, φίλους. Όλα αυτά συναισθήματα που μας δημιουργούν, μας πάνε κάπου. Έτσι δεν είναι για τον καθένα. Έτσι ακριβώς. Θέλω να μας περιγράψεις τη μετάβασή σου από την υποκριτική στη συγγραφή. Το θέατρο για μένα είχε στόχο τον άνθρωπο. Έτσι ξεκίνησα σαν παιδί από αυτά τα παράξενα πλάσματα που παρατηρούν τους άλλους, που σκαλίζουν τις παλιές φωτογραφίες, τις ασπρόμαυρες, τις μεταπολεμικές, προπολεμικές, ρωτούν πρώτα απ' όλα την οικογένεια και αρχίζουν να μαθαίνουν ιστορίες. Αυτό αρχίζει και στείνει μια ειδική σχέση με την έννοια του μύθου. Εκεί πέρα αρχίζεις να μαγεύεσαι από αυτό που λέμε ότι στην περιγραφή ενός ανθρώπου. Αρχίζεις χωρίς να το θέλεις και κάνεις ένα άτυπο μυθιστόρημα. Φαντάσου ότι εγώ στα 8 μου χρόνια, ένα άτυπο πεζό κείμενο τουλάχιστον. Εγώ στα 8,5 μου χρόνια απέκτησα μια γραφομηχανή και ξεκίνησα να γράφω πάνω της. Επειδή ακριβώς ήθελα να μάθω να γράφω γρήγορα, φαντάστηκα, ξεκίνησα να γράφω ελεύθερα. Έγραφα όσο σκεφτόμουν. Αυτό, χωρίς να το αντιλαμβάνομαι εγώ, μου δημιούργησε μια ειδική σχέση με τις λέξεις, η οποία τελικά βλέπεις ότι με πήγε πάρα πολύ μακρύτερα από εκεί που φανταζόμουν εγώ. Ωστόσο το θέατρο ήταν το αντικείμενό μου. Εκεί ήθελα να εστιάσω. Εκεί έβλεπα ότι μπορώ να εκφράσω πιο εύκολα αυτά που ένιωθα ότι συγκεντρώνονταν σαν πυρήνα, σαν ενέργεια στην κοινωνία γύρω μου. Αλλά όταν δούλεψα στο θέατρο, γιατί δούλεψα για ένα μεγάλο διάστημα, είδα ότι η καθημερινή πρακτική και η λογική του εσύ μου δεν είναι ακριβώς αυτό που ονειρεύτηκα εγώ. Έτσι ξεκίνησα, βρέθηκα ξανά η σημαδιακή ημερομηνία, το 95, το 96,
και δική μου, είναι και της Άννας, στο κρατάς μυστικό μια σημαδιακή ημερομηνία και έχω χρησιμοποιήσει ένα χαρακτηριστικό δικό μου. Ξαναβρέθηκα λοιπόν σε ένα πληκτρολόγιο και άρχισα να γράφω ξανά. Όταν αυτό πέρασε τις 150 σελίδες, έγινε πρώτο ενικό πρόσωπο, έγινε πιο θέατρο όπως το φανταζόμουν εγώ, και έγινε ένας γυναικείος μονόλογος. Και έγινε η μυρωδιά στο Σεντόνια μου, που τώρα εκδίδεται για 5η φορά από τον άνεμο, με πολύ χαρά μας. Με λίγα λόγια, φύσηξε άνεμος. Άνεμος, και είναι δημιουργικός, είναι φλίαρος. Και μίλησε μου για τον άνεμο. Να σου μιλήσω για τον άνεμο. Για τον άνεμο έχω μιλήσει πολύ φέτος και είναι μεγάλη μου χαρά. Έχω αντικείμενο να μιλάω για ένα καινούργιο εκδοτικό οίκο σε μια τόσο κατατονική χρονιά που όλα είναι προβληματικά. Το μόνο που ακούς είναι βάσανα, μιζέρια που εκφράζεται με έναν τρόπο, έτσι. Ακούς κακά πράγματα. Εμείς, αντί να αναστείλουμε εκδόσεις, εμείς ξεκινήσαμε με μένα, είπαμε μάλιστα χαρακτηριστικά, όπως λέμε εμείς οι πιο βιβλιαράδες, ότι ας κάψουμε και ένα μυθιστόρημα. Ας δούμε τι συμβαίνει με την αγορά του βιβλίου. Ας μπλεχτούμε με την έννοια της πώλησης για να έχουμε το δικαίωμα να φτάσουμε σε περισσότερο κόσμο. Όχι για να έχουμε το... Ξέρεις, το κίνητρο δεν ήταν οικονομικό. Ήταν χαρά μας το να μπούμε σε μια διαδικασία να έχουμε το δικό μας οίκο για να μπορούμε να σχεδιάζουμε και να ονειρευόμαστε με βιβλία. Με βιβλία. Σε μια εποχή που ο πολιτισμός είναι λίγο περιφρονημένος, και εγώ αυτό που συνήθως λέω είναι ότι επανάσταση χωρίς πολιτισμό δεν γίνεται. Το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να είμαστε κοντά στον πολιτισμό, να είμαστε κοντά στο θέατρο, στο σινεμά, στη μουσική, να μπορεί να μας θεραπεύει, να είμαστε υγιείς, για να έχουμε κέφι ακόμα και όταν είμαστε θυμωμένοι. Ακόμα και όταν θέλουμε να οργανώσουμε μια καινούργια κοινωνία. Και δυστυχώς αυτό, αντί να συμφωνούμε στο ότι ο πολιτισμός είναι μια ανάγκη την οποία πρέπει να έχουμε όλοι μέσα μας, πλέον έχει γίνει ένα είδος πολυτέλειας. Ναι, ναι. Δυστυχώς. Ο πολιτισμός δεν είναι πολυτέλεια. Ο πολιτισμός είναι 5 δραχμές για μια εξαιρετική ταινία, όπως λέγανε οι παλιοί, ας πούμε, ένα ταλιράκι για να μπει στο σινεμά. Φαντάζομαι ότι το βιβλίο που το έχουμε παραγωνίσει λίγο οι Έλληνες είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα και θεραπευτική συνθήκη. Εγώ πρώτα απ' όλα στάθηκα κοντά του σαν αναγνώστη. Στην εποχή που δούλευα στο θέατρο, ηρεμούσα με ένα βιβλίο. Πολλοί κόσμος δεν διαβάζει γιατί περιμένει τη μαγική εποχή που θα είναι από μόνος του ήρεμος για να ασχοληθεί με ένα βιβλίο. Όχι, εκεί εκφράζω μια διαφωνία. Το βιβλίο είναι τόσο ενδιαφέρουσα διαδικασία, η ανάγνωση είναι τόσο ενδιαφέρουσα διαδικασία, που αξίζει απλά να τις επιτρέψεις να σε πιάσει από το χέρι. Αν σε πιάσει από το χέρι, θα σε πάει αυτή στις δικές της χάρτινες ιστορίες και έτσι θα ξεχάσεις για λίγο τις δικές σου. Και αυτό είναι μαγικό, γιατί κλείνεις το βιβλίο στο σημείο που θέλεις και λες ότι είχα λίγο χρόνο για τον εαυτό μου σήμερα. Είχα λίγο χρόνο να επιστρέψω στα συναισθήματα, να επιστρέψω στην καλή μου ενέργεια, να δω τι μπορώ να ξεσκαλώσω από μέσα μου και να είναι καλό. Να μην είναι μαύρο, να μην είναι σκοτεινό, γιατί παραβουλιάξαμε στα σκοτεινά. Και κλείνοντας το βιβλίο, ας ανοίξουμε τα δικά σας βιβλία. Και μιλήστε μου γενικά για τα βιβλία σας. Η μυρωδιά στο Σεντόνια μου ήταν η πρώτη απόπειρα να γράψω μυθιστόρημα. Παίξαμε λίγο με τον τίτλο, ο οποίος φαινόταν λίγο πιο εμπορικός από όσο ήταν. Στην πραγματικότητα ήταν ένα βαθιά ανθρώπινο μυθιστόρημα και η μυρωδιά στο Σεντόνια μου δεν αφορά κάτι αμιγώς μονάχα ερωτικό, αλλά αναφέρεται στη μνήμη ενός ανθρώπου ο οποίος λείπει για περισσότερα από 20 χρόνια. Και αυτό έχει να κάνει με θεατρικό στανιάρισμα, να το πω στη γλώσσα τη δική σας, τον πιο νεότερο. Έχει να κάνει με ένα συντονισμό σε μια σκηνή θεάτρου, όπως είναι όλη μας η ζωή, και ξεκίνησε να λέει την ιστορία μιας γυναίκας που ξεκίνησε από τα χρόνια του 30 ως παιδί, περπάτησε ένα πόλεμο και διεκδίκησε ό,τι δεν της δινόταν με επιμονή, έτσι όπως θα έπρεπε να κάνουμε όλοι μας. Γιατί το βιβλίο μέσα από τη θεραπευτική του διαδικασία είναι καλό να δίνει και κάτι και μέσα από τη δυσκολία του είναι καλό να εύχεται και κάτι, το οποίο όμως δεν μένει στην ευχή, μένει περισσότερο στην κλωτσιά. Αυτό αν το θυμάσαι εσύ που είσαι και μικρός στην ηλικία, ότι θα χρειαστεί πολλές φορές να κλωτσίσεις τη ζωή σου
προκειμένου να περπατήσεις. Να περπατήσεις φυσιολογικότερα στο μέλλον που συνήθως έτσι και αλλιώς αργεί. Σας ηρέμησε η πόλη της Καστοριάς? Αφάνταστα πολύ. Αισθάνομαι ότι έχω αλλάξει έκφραση το πρόσωπο. Είμαι εδώ από τις 12 και κάτι το μεσημέρι. Γελαστό, σας βλέπω συνέχεια γελαστό πάντως. Και αυτό ήμουν εξάγρυπνος, ήμουν κουρασμένος, φαντάζομαι ότι είναι η πέμπτη πόλη. Πήγαμε Σάββατο στο Βόλο, Κυριακή Θεσσαλονίκη, Δευτέρα Βέρεια, Τετάρτη Γιαννιτσά, Παρασκευή Καστοριά. Full πρόγραμμα. Και θα γυρίσουμε, φαντάζομαι ότι με το που φτάσαμε στην Καστοριά είπαμε ότι τέλεια, δεν θα φύγουμε το Σάββατο το μεσημέρι, θα φύγουμε την Κυριακή το μεσημέρι. Ξαφνικά άλλαξε αμέσως το πρόγραμμα. Δεν ξέρω κατά πόσο το αντιλαμβάνεστε εσείς, γιατί και εγώ μεγάλωσα σε μια μικρή πόλη της Βορειάς Ελλάδας, μεγαλύτερη από την Καστοριά, αλλά όχι τόσο όμορφη σαν την Καστοριά. Δεν ξέρω αν ήμουν Καστοριανός, αν είχα τη δύναμη να σηκωθώ να φύγω πέρα με τέτοιο τόπο. Νομίζω δύο όμορφα μέρη. Και το ξενοδοχείο το οποίο μας το ναι, και η Καστοριά έτσι. Ναι, με το φυσικό κεφάλι μας συνδέει κάτι πάρα πολύ όμορφο. Όταν πέρσι εγώ είχα τα γνωστά, σε πολύ κόσμο εκδοτικά μου παραστρατήματα τέλος πάντων, όταν εγώ πια ξεκίναγα σαν δημιουργός να διεκδικήσω κάτι παραπάνω, να πάρω τα βιβλία μου που εκδόθηκαν στην Άγκυρα το 6 και το 8, τα δύο πρώτα, και να κερδίσουμε, να κάνουμε μία στροφή στην ιστορία, στείλοντας την Άνεμος εκδοτική. Λοιπόν, τότε τυχαία μία Κυριακή μεσημέρι είδα στην τηλεόραση τον Κώστα τον Λάκη, που πήρε πρώτο στα βουνά, στο πρώτο επεισόδιο, και τον ξέρει πάρα πολλοί κόσμος και τον αγαπάει και τον εκτιμάει για αυτό που έκανε, γιατί η εναλλακτική πρόταση μαγεύει πάντα όταν γίνεται με αγάπη και βλέπεις σε τι χώρο βρίσκεσαι. Έτσι ακριβώς. Βλέπεις ότι γυρίζεις σε γωνίες και λες ότι έχω πράγματα να δω εδώ. Και την άλλη φορά που θα έρθω θα έχω πάλι πράγματα για να δω, γιατί δεν θα μου έχει περισσέψει χρόνος. Δεν θα έχω προλάβει. Κύριε Φιλιππίδη, χάρηκα πάρα πολύ που σας γνώρισα. Γιάννη να μιλάς. Γιάννη να μιλάς. Γιάννη. Στο μέλλον θα μιλήσεις Γιάννη. Για τα λίγα λόγια τα οποία είπαμε. Ελπίζω να σας ξαναδώ. Ωραία. Και σε επόμενες παρουσιάσεις σας. Να είσαι καλά.